«Μαμά, δεν το διαπραγματεύομαι άλλο», είπε αποφασιστικά η Μαρία στη μητέρα της. «Θα σβήσουμε όλο τον ηλεκτρικό εξοπλισμό πριν φύγουμε. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας». Η Βαλεντίνα, η μητέρα της Μαρίας, προσπάθησε να πει κάτι για να αντιδράσει, αλλά λιποθύμησε με βαριά καρδιά. Συνειδητοποίησε ότι η κόρη της Μαρία δεν ήθελε πια να ασχολείται μαζί της γιατί δεν μπορούσε να διαχειριστεί τις οικιακές εργασίες. Ο λόγος ήταν η επίσκεψη της κόρης στο σπίτι της γιαγιάς. Τη βρήκε να είχε ξεχάσει το φαγητό που μαγείρευε για τον ερχομό της. Με αποτέλεσμα το φαγητό καιγόταν, το σπίτι μύριζε και η γιαγιά πλέον δεν το είχε καταλάβει. Η Μαρία στεναχωρημένη λέει: «Μαμάκα, νομίζω ήρθε η ώρα να μετακομίσει στο σπίτι μας», λέει η γιαγιά. «Μα πού, στο διάρρη που μένετε, εκεί δεν μπορείτε καλά-καλά να αναπνεύσετε». Η Μαρία της έδωσε μια απογοητευμένη έκφραση και έμεινε σιωπηλή. Δεν είναι ότι δεν ήθελε να τη στρίψει. Όχι. Τελικά, η δύναμη και τα χρήματα μπορούν να διορθώσουν οποιοδήποτε πρόβλημα. Προκειμένου να φιλοξενηθούν όλοι και να παρέχουμε σε κάθε άτομο το δικό του χώρο, ενδέχεται να πουλήσουμε το διαμέρισμα και να αγοράσουμε ένα μεγαλύτερο. Ωστόσο, η Βαλεντίνα θεώρησε ότι θα ήταν πολύ να ζητήσει από την οικογένεια της κόρης της, γι' αυτό αρνήθηκε. Εκείνη την ημέρα, η Μαρία μπόρεσε να πείσει τη μητέρα της ότι επειδή η Βαλεντίνα δεν μπορούσε πλέον να κυκλοφορεί στο σπίτι της με ευκολία, τουλάχιστον μία γυναίκα θα έπρεπε να έρθει να τη βοηθήσει με τις δουλειές του σπιτιού και τα ψώνια. Που έπρεπε να πάει για ψώνια, καθώς η ζάλη γινόταν όλο και πιο ενοχλητική, κατά τη διάρκεια της παραμονής της για ένα χρόνο, η γυναίκα της μαγείρεψε, πήγε για ψώνια μαζί της και φρόντισε άψογα συνολικά. Η Μαρία όλο ένα και λιγότερο επισκεπτόταν τη μάνα της. Λιγότερο από πριν. Περίπου 2 φορές τη βδομάδα. Το ίδιο και ο άντρας της με το γιο. Λίγες φορές, αλλά ερχόντουσαν. Μία από τις φορές της επίσκεψης λέει η γυναίκα στη Μαρία: «Θέλω να με καταλάβετε χωρίς να παρεξηγηθώ. Βέβαια η απόφαση είναι δική σας. Δεν πρέπει να την αφήνετε μόνη». Ακούσα η Βαλεντίνα τη συζήτηση της γυναίκας με την κόρη της που έκανε στην κουζίνα. Την ώρα εκείνη στη τηλεόραση έπεψε να παίζει το πρόγραμμα και η Βαλεντίνα νόμιζε θα ακούσει τη συζήτηση όλη. Αλλά το πρόγραμμα συνέχισε με αποτέλεσμα να μην ακούει ξεκάθαρα. Η Βαλεντίνα λέει στον εαυτό της: «Να που έφτασε και η ώρα μου που θα με αφήσουν σε γεροκομείο». Καθόταν λυπημένη με βουρκωμένα τα μάτια της από τη στεναχώρια. «Μαμά, γιατί κλαις», λέει η Μαρία καθώς βρίσκεται στο δωμάτιό της. «Εντάξει, κόρη μου». «Ναι, στην τηλεόραση, είδα κάτι που με άγγιξε». Η Βαλεντίνα λυπήθηκε όταν συνειδητοποίησε ότι δεν θα μπορούσε πλέον να ζυμώσει. Η μνήμη της την εξασθενεί όλο και πιο πρόσφατα. Αμέλησε να πάει στην τουαλέτα. Μετά από λίγους μήνες, η γυναίκα έπαψε να έρχεται στη Βαλεντίνα με την εργασία που της είχε ανατεθεί. Η Βαλεντίνα, παρόλη τη διαβεβαίωση του εγγονού, κουρασμένη ψυχικά και πνευματικά, επέτρεψε να την πάνε στο αυτοκίνητο χωρίς να λογοφέρει, όπως έκανε άλλες φορές. Το αυτοκίνητο ξεκινάει και η Βαλεντίνα λυπημένη κοιτάζοντας από το παράθυρο λέει: «Ήρθε η ώρα. Θα πάρεις αυτό που σου αξίζει», όπως άλλωστε η πιο πολύ συνομιλική μου, την ώρα της διαδρομής στην πόλη, η Βαλεντίνα θυμήθηκε τη μάνα της. Όμορφη, δυναμική, έξυπνη και με απεριόριστη υπομονή. Πατέρα πλέον δεν είχε η Βαλεντίνα, όταν πήγαινε τρίτη δημοτικού και αναμφίβολα η μάνα της ήταν όλος ο κόσμος και ο πιο αξιόπιστος φίλος. Ήταν πάντα δίπλα της, αλλά ποτέ δεν πίεσε την κόρη της αφήνοντας την να μαθαίνει να παίρνει αποφάσεις μόνη της και αρκετές φορές όχι σωστές. Η Βαλεντίνα από μόνη της δεν θα μπορούσε να εξηγήσει το πώς μεγάλωσε και ήρθε η ώρα να παντρευτεί και ότι ο αγαπημένος της ήταν βαριά αλκοολικός. Όταν παντρεύτηκε και γέννησε τη Μαρία, προσπάθησε να διορθώσει τον αγαπημένο της άντρα, αλλά χωρίς αποτέλεσμα και έτσι δεν έστρωσε ο γάμος. Η Βαλεντίνα αποφάσισε να πάρει τη Μαρία και να γυρίσει στη μάνα της που και πάλι έγινε στήριγμα για αυτήν και την κόρη της, με τις νέες πληροφορίες, η μητέρα της να βάλει τη μάνα της στο γεροκομείο. Αλλά δεν θα αργούσε πολύ, υπενθύμησε στον εαυτό της. «Μαμά, λυπάμαι που δεν έρχομαι να σε βλέπω συχνά», έλεγε σε κάθε επίσκεψη. «Δεν πειράζει, Βαλεντίνα μου», έλεγε η μητέρα της χαμογελώντας. «Όλα καλά. Η Μαρία θα είναι σύντομα σπίτι από το σχολείο», ρώτησε η γιαγιά. Τελικά, η Βαλεντίνα δεν έλαβε πίσω τη μητέρα της όπως περίμενε. Μπήκε σε ένα μεγάλο πάρτι, αυτά σκεφτόταν η Βαλεντίνα όταν άκουγε τη Μαρία. «Μαμά, φτάσαμε. Έλα να σε βοηθήσω να βγεις από το αυτοκίνητο». Η Βαλεντίνα βλέπει μπροστά της ένα πανέμορφο σπίτι με πανέμορφη αυλή. Κάτι σαν παραμύθι. Εκπληκτή αναρωτιέται που είναι το γεροκομείο που περιμένει να πάει. Συγκινημένη κοιτάει στα μάτια της Μαρίας και ρωτάει: «Μα τι είναι αυτό?» Η Μαρία χαρούμενη της λέει: «Επιτέλους φτάσαμε στο σπίτι μας και θα μείνουμε όλοι μαζί». «Ναι, είμαστε σε αυτό το δωμάτιο. Το δωμάτιο σας θα βρίσκεται δίπλα στη βεράντα».
Η Βαλεντίνα συγκινήθηκε και άρχισε να κλαίει με τον ίδιο τρόπο που έκλαιγε. Όταν η μητέρα της πέθανε, ο εγγονός της και ο γαμπρός της την παρατήρησαν να κλαίει και τη ρωτούσαν γιατί «Μου αρέσει». «Μην ανησυχείτε. Κατάφερα να πω οτιδήποτε αφού σταμάτησε να κλαίει. Χαίρομαι που σας έχω όλους». Η Βαλεντίνα κάθισε στη βεράντα στην κουνιστή πολυθρόνα, απολαμβάνοντας το σχεδόν καλοκαιρινό ήλιο και τον υπέροχο αέρα. Η ψυχή της γέμισε ενθουσιασμό και απεριόριστη χαρά. Κοιτάζοντας τον ουρανό, ψιθύρισε «Σε ευχαριστώ, μαμά, και σε παρακαλώ συγχώρεσέ με». Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου.